Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα δείτε εμένα και τον Mr. Rabba Hello κόσμε! να πλησιάζουμε κοπέλες. Τι θα γίνει όμως όταν μάθουνε το πόσο διάσημοι είμαστε? Πάμε να το δούμε. Γεια σας κορίτσια, διακόπτω. Τρόμαξα. Συγγνώμη, μπορεί να σου φανεί πολύ άκυρο. Ναι. Αλλά ήθελα να σε γνωρίσω. Α, Πάνος. Μαρία. Γεια σου Μαρία. Βιβί. Γεια σου Βιβί. Τι κάνετε, πού είστε? Είμαστε από την Αθήνα. Είστε από την Αθήνα και τι έχετε έρθει να κάνετε εδώ? Από εδώ από Θεσσαλονίκη είστε? Πού? Ναι, αλλά εδώ, Θεσσαλονίκη. Είστε Mr. Rabba. Ναι παιδιά, απλώς αυτή τη στιγμή έχω λίγο δουλειά. Δύο selfies. Μια φωτογραφία ρε. Μια selfie. Δεν πρόλαβα ούτε καν να καθίσω ρε παιδιά. Πώς γιατί, βιάζομαι παιδιά. Τι για την αδερφή σου βρε. Ωραία. Είσαι Πάνος. Ναι, Πάνος YouTube. ναι. Τι κάνεις? Καλά είμαι κορίτσια εσείς. Μπορούμε να βγάλουμε μια φωτογραφία. Ναι. Οκ. Ωραία. Αλλά επειδή έχω παρέα. Ναι, μπορείτε να μας βγάλετε μια φωτογραφία? Μπορείτε. Ευχαριστούμε. Κουκλάκια, Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, Πάμε στο Αθηνά. δεν ξέρω, περιμένω να έχω μιλήσει και με τον Easy και θα κανονίσουμε ένα meetup, μάλλον κάτι τέτοιο. Την επόμενη Κυριακή. Οκ, ναι. Γεια σας κορίτσια. Γεια σας. Ναι, δεν ξέρω αν με γνωρίζετε. Όχι. Από πού? Από το YouTube. Είμαι YouTuber. Ναι. Ναι, κάνω σατυρικά βίντεο, κοινωνικά. Δεν μου το σου λέω. Γιατί με αυτό το μένα που δεν βγαίνει. Ναι, Ναι, ξέρω. Κάνω βίντεο στο YouTube και καμιά φορά μου συμβαίνει. Καμιά φορά μου συμβαίνει. Δεν κυκλοφορώ πολύ, πιο πολύ νύχτα βγαίνω, αλλά σήμερα έτσι. Είσαι παιδί της νύχτας? Πού και πού. Είσαι φωτογραφία. ναι. Ναι. Ρε κορίτσια, έχω δουλειά. Είπα και στους προηγούμενους. Μόνο μία. Θέλω κι εγώ. Λογικά φαίνομαι. Πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Μια χαρά. Χαίρομαι. Κάνω. Κάνω πλάκα. Όλοι μαζί να βγούμε. Έλα ρε, ψήσε. Ναι, παιδιά. Έγινε. Απλά, sorry. Τέλος πάντων, ναι. Έλα, μία selfie βγάλε. Τέλεια. Έγινε. Ευχαριστούμε πάνω. Να είστε καλά, παιδιά. Να μου την πουτάνα μου. Sorry και πάλι. Δεν πειράζει καλή. Με τι ασχολείστε στο σχολείο? Εδώ περιμένεις. Ναι, εδώ πέρα μένω. Σπουδάζω βασικά εδώ. Βασικά. Είναι λίγο δύσκολο τώρα. Καταλαβαίνω, είσαι φίρμα γι' αυτό. Ξέρει, ο Πάνος βγει στη φωτογραφία. Όχι. Ναι. Μια φωτογραφία γίνεται. Ευχαριστώ και συγγνώμη για την ενόχληση. Τίποτα. Γεια σου, καλή συνέχεια. Τι θα ευγενικός τουλάχιστον. Οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν Χριστό. Δυο εκεί πέρα που ήτανε. Συγγνώμη, είσαι ο Mr. Rabba. Αλλά- Μπορεί να βγάλω μια φωτογραφία. Προσπαθώ. Ναι. Sorry. Πάλι. Και να σου πω και 2 λεπτά εγώ θέλω, έχω δεξί. Ναι. Ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, Ναι. έχω ένα μαγαζί Ναι. στο κέντρο Ναι. και με ενδιαφέρει, θα ήθελες να κάνεις ένα meetup εκεί, μια συνάντηση. Ναι. Ωραία. Μπορώ να σε έχω στείλει στο Facebook, αλλά δεν μου έχεις απαντήσει. Δεν το έχω δει προφανώς. Είναι στα φιλτραρισμένα. Λογικά. Έχεις την καλοσία μου εδώ στο κινητό σου, θέλεις ή Ναι, δεν κάνεις γράφε. τέτοια? Πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Πότε μπορώ να σε πάρω, μπορώ να σε πάρω με στο τηλέφωνο? Μπορείς ναι, λίγο πιο μετά. Αυτή τη στιγμή έχω καθίσει χάμω. Θα σε πάρω οπωσδήποτε, να είσαι καλά. Έγινε. Ορίστε, εντάξει. Ναι, και δεν Κάνε, παιδί. σε 3. Νάτο! Μέσα! Ο Πάνος, Γεια σου, παιδιά. βγάζεις τα βιντεάκια, θες να βγεις μια φωτογραφία? Πάνω. Είδες πως θα μαθαίνω. Ναι. Γιώργος, Γεια σου Γιώργο. Χάρηκα. Γεια σου Γιώργο. σε παρακολουθώ συχνά. Ναι, να είσαι καλά. Γράφεις σχόλια και τέτοια, συμμετέχεις? γράφω σχόλια. Μήπως είμαστε και φίλοι στο Facebook? Like που κάνει. Όχι. Επειδή έχεις μπλοκαριστεί λόγω των πολλών φίλων στο Facebook. Δεν πειράζει, στείλε μου μήνυμα αν θες, μπορώ να σε κάνω άντε. Έγινε, θα σου στείλω. Ωραία. Να ξέρεις ότι θέλω πάρα πολύ να έρθεις μία φορά. Έχουμε ένα μαγαζί στο κέντρο με τους γονείς μου.
Λίγο να περάσει, λίγο έτσι να Ξέρεις τι, θα μου στείλεις ένα μήνυμα γιατί τώρα έχω παρέα και... Το τηλέφωνο σου, μπορώ. Ναι. Το κινητό δεν μπορώ να σου το δώσω, φίλε, συγγνώμη. Στείλε μου ένα μήνυμα, σου υπόσχομαι Γιώργο ότι θα το... Θέλω να πω... Όλα καλά, παιδιά. Θέλει να βγούμε μια φωτογραφία, κάτι. Ναι, Ωραία, ναι, έλα, άντε μια φωτογραφία. Συγγνώμη. Έλα. Γιώργο, στείλε μου άλλη για σου λέω, θα χαρώ πάρα πολύ. Αυτά έχει δουλειά. Έχει τα γόρι, δεν έχει τα γόρι. Εγώ έχω. Εσύ έχεις. Εσύ. Αναμένεται. Αναμένεται, πω. Αν σου την έπεφτε κάποιος άλλος, τι θα έκανες? Δηλαδή. Δεν ξέρεις, ανάλογα έτσι. Παιδί από εδώ πέρα και δεν ξέρω τώρα τι. Περίμενε άλλο. Δηλαδή, άμα είχες την ευκαιρία έτσι από κάποιον άλλον, π.χ. σαν και εμένα, τι θα έλεγες? Σου αρέσω δηλαδή, έτσι. Λιώνει. Λιώνει. Εγώ είμαι σίγουρη. Τώρα με δουλεύεις εσύ. Όχι καλέ. Θέλετε να πάμε για ένα καφέ τώρα? Για έναν καφέ τώρα. Ναι, μέσα σε σπίτι. Όχι σε σπίτι, σε μαγαζί, συγγνώμη, γιατί εδώ γίνεται πανικός. Τώρα τι κάνετε, μπορεί? Κερνάω. Πάμε εδώ στο Starbucks. Κερνάω εγώ. Θέλετε? Γιατί αισθάνομαι άσχημα τώρα, δεν μ' αρέσει αυτό που γίνεται. Και εμείς βασικά ένα παιδί. Ναι, ισχύει, Αν περιμένουμε. δεν κάνει και νάτσι. Αν μας θυμηθεί, φίλος. Μπορεί να με ξέρει κι αυτός, να βγάλω μια φωτογραφία. Ισχύει. Πάνω. Έλα, λέω εγώ Θα μου δώσετε στο κινητό, θέλετε να κανονίσουμε μια μέρα? Ένα βράδυ, βγαίνετε? Α, δεν δίνω το κινητό, μόνο Facebook. Κοίτα, σε εσάς το δίνω τώρα. Έχω παιδιά τρελά σκηνικά που έχουν γίνει, γι' αυτό δεν δίνω το κινητό μου. Οργανώνω που και που κάτι πάρτι, οπότε αν θέλετε να. Οργανώνεις και πάτη. Ναι. Λογικό δεν είναι? Εγώ πάνω. Χρησιμοποιώ λίγο αυτό το YouTube. Λοιπόν, 69-72. Σύνετε πάρτι με. Μπορεί να έχω κάποιο event να σας κανονίσουμε. Οκ. Ωραία, χάρηκα πολύ. Πιστεύω το έχετε καταλάβει, έτσι. Ότι είναι χάρη. Ναι. Κάτι καταλάβαμε, αλλά εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το παίξατε, ότι δεν το έχετε καταλάβει, γιατί είχα πάρα πολύ αγωνία. Και είστε έτοιμοι να πρωταγωνιστήσετε στο καινούργιο μου βίντεο? Όχι. Πρωταγωνιστώ παντού. Γιατί μόλις αυτό κάνετε, hello. Αλήθεια! Μη μου το πεις! Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μας. Αν σας άρεσε, πατήστε like, αφήστε τα σχόλιά σας, να μας πείτε πώς σας φάνηκε και... Ευχαριστώ πάρα πολύ αυτούς που συμμετείχανε, το team μου που ήρθε να με υποστηρίξει σε αυτό το βίντεο και να υποστηρίξει και το Πάνο που με φιλοξένησε στο κανάλι του. Και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου τώρα για περισσότερα pranks και φυσικά όσοι δεν ξέρετε το Mr. Rabba, πάτε στο κανάλι του και πατήστε και εκεί εγγραφή. Είναι από κάτω στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye! Που είδατε, βασικά δεν τα είδατε ακόμα, αλλά θα τα δείτε στο βίντεο.